Να περάσουμε τώρα στην τοπική επικαιρότητα. Πάμε σε ένα θέμα το οποίο μας έχει απασχολήσει πάρα πολύ το τελευταίο χρονικό διάστημα. Παρατηρούμε και είμαστε κοντά σε οποιαδήποτε εξέλιξη έχει να κάνει με αυτό. Αναφερόμαστε στις μεγάλες καταστροφές που έχει υποστεί ο Δήμος Χερσονήσου, ειδικότερα το παραλιακό μέτωπο. Θα επιχειρήσουμε μια ζωντανή σύνδεση ευθύς αμέσως με τον Δήμαρχο Χερσονήσου, τον κύριο Σέγκο, ο οποίος βρίσκεται στην περιοχή των Γουβών. Δήμαρχε, καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Παναγιωτόπουλε, καλή εβδομάδα και χρόνια σας πολλά κιόλας για την εορτή σας. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Δήμαρχε, αρχίζει η καταβολή των επιδομάτων για όλους αυτούς τους ανθρώπους που στην ουσία καταστράφηκαν. Βεβαίως, την Παρασκευή το απόγευμα κατά τις 4:30 μας ήρθε έγγραφο από το Υπουργείο Εσωτερικών, το οποίο το αναμέναμε βέβαια, με μια πρώτη επιχορήγηση 500.000 για το Δήμο Χερσονήσου, προκειμένου αυτά να καταβληθούν τις αμέσως επόμενες μέρες, αφού εγγραφούν στον προϋπολογισμό μας, στους πλημμυροπαθείς του Δήμου μας και για το επίδομα των 600 ευρώ, αλλά και σε όσους αντιστοιχεί και εγκριθεί επίδομα που έχει να κάνει με την αποζημίωση για οικοσκευή, αυτό θα καταβληθεί τις επόμενες μέρες. Ήταν κάτι το οποίο το περίμεναν και οι άνθρωποι, οι δημότες στον Δήμο σας. Ποια είναι η διαδικασία, Δήμαρχε, που ακολουθεί? Σε επίπεδο διαδικασίας ελέγχονται πλέον οι αιτήσεις, καθώς είχαμε την προθεσμία λήξης των αιτήσεων, οι οποίες είναι βέβαια πάρα πολλές, είναι πάνω από 600 με 700 συνολικά και αντίστοιχο νούμερο και για τις επιχειρήσεις, που αρμοδιότητα καταβολής αποζημιώσεων για τις επιχειρήσεις έχει περιφέρεια, οι οποίες θα εξεταστούν, ήδη έχουν εξεταστεί και έχουν εγκριθεί πρώτες 70 από την Τριμελή Επιτροπή, ως ορίζει ο νόμος του Δήμου μας, και θα συνεχίσουμε με αυτή την εβδομάδα με τις υπόλοιπες αιτήσεις, τις οποίες θα τις εξετάσει η Επιτροπή, προκειμένου να καταβληθούν σε όσους μπορούν οι αποζημιώσεις. Μάλιστα. Αναφορικά τώρα με τις όποιες ενέργειες έχετε κάνει για τον καθαρισμό των ρεμάτων γενικά, φαντάζομαι λειτουργείτε και κάπως προληπτικά. Τόσα έχετε δει εκεί στο Δήμο φέτος. Βεβαίως. Βεβαίως. Εκείνο το οποίο γίνεται τις τελευταίες μέρες μετά τη θεομηνία, κύριε Παναγιωτόπουλε, είναι ότι καθαρίζονται εντατικά τα ρέματα. Βέβαια, πρέπει να σας πω το εξής, ότι ο καθαρισμός των ρεμάτων έχει να κάνει και με την, αν θέλετε, συγκέντρωση πάρα πολλών εκατοντάδων χιλιάδων τόνων φερτών υλικών από ανάντι στο παραλιακό μέτωπο, τα οποία έχουν κλείσει ουσιαστικά τα ρέματα. Πρέπει λοιπόν να ξανακαθαριστούν, γίνεται αυτό. Αποκαθίστανται, έχουν αποκατασταθεί σε πολύ μεγάλο βαθμό τα θέματα που υπάρχουν σε θέματα ίδρευσης και αποχέτευσης. Και πλέον εκείνο το οποίο δίδεται βαρύτητα μέχρι τα Χριστούγεννα είναι η αποκατάσταση όπου απαιτείται της αγροτικής οδοποιίας, προκειμένου οι συνδημότες μας αγρότες να μαζέψουν τις ελιές τους. Ενώ παράλληλα, άμεσος στόχος είναι η αποκατάσταση της αστικής οδοποιίας που έχει υποστεί πολύ μεγάλες ζημιές. Όμως, εκείνο που θέλω να καταστήσω σαφές σε όσους μας βλέπουν, αλλά και σε όλους τους δημότες μας, είναι ότι στόχο της δημοτικής μας αρχής δεν είναι ο Δήμος Χερσονήσου να επιστρέψει στην προ της θεομηνίας κατάσταση, αλλά όνειρό μας και όραμά μας είναι να παραδώσουμε στα παιδιά μας ένα καλύτερο Δήμο από αυτό που βρήκαμε. Γίνονται οι κατά νόμο ενέργειες αυτές τις μέρες, προκειμένου να ξεκινήσουν το αμέσως επόμενο διάστημα οι μελέτες οριοθέτησης αλλά και διευθέτησης των ρεμάτων στο Δήμο Χερσονήσου, που για πολλά χρόνια δεν έχουν γίνει, προκειμένου ο Δήμος πλέον να πάρει μια πορεία αηφόρου και βιώσιμης ανάπτυξης. Αυτό προϋποθέτει την διάνοιξη των ρεμάτων όπου χρειάζεται. Βέβαια, δεν χρειάζεται για κανένα λόγο να ανησυχεί κανένας, με την έννοια ότι ο στόχος μας δεν είναι να καταστρέψουμε ούτε περιουσίες ούτε τίποτα. Εκείνο όμως που θα σταθούμε άτεγκτοι είναι ότι θα εφαρμοστεί ο νόμος, εκεί που πρέπει τα ρέματα και επιβάλλεται να διανοιχθούν θα γίνει, ενώ εκεί που απαιτείται θα γίνουν τα αναγκαία τεχνικά έργα διευθέτησης των ρεμάτων, ούτως ώστε η επικινδυνότητα των πλημμυρικών φαινομένων να μειωθεί στο ελάχιστο. Δήμαρχε, υπάρχουν άνθρωποι που μέχρι και σήμερα ζουν σε δομές, έχουν βγει από τα σπίτια τους λόγω της καταστροφής? Βεβαίως. Και στο ξενοδοχείο του Λιμένα Χερσονήσου υπάρχουν ακόμα κάποια άτομα τα οποία διαμένουν. Έχω την εντύπωση ότι το ίδιο συμβαίνει και σε ένα ξενοδοχείο εδώ στις Γούβες. Δυστυχώς οι καταστροφές ήταν τόσο μεγάλες που κάμποσοι συνάνθρωποι μας
για κάμποσες μέρες χρειάστηκε να μείνουν εκτός των οικειών τους και υπάρχουν ακόμα κάποιοι. Δυστυχώς, από τη μία μεριά ήταν οι ζημιές στις ιδιωτικές περιουσίες, από την άλλη μεριά οι τεράστιες καταστροφές σε δημοτικές και δημόσιες υποδομές, τόσο στην ενδοχώρα αλλά ειδικά στο παραλιακό μέτωπο, που αυτές είναι και που απαιτούν, αν θέλετε, το μεγαλύτερο κομμάτι της ενέργειας της Δημοτικής Αρχής. Και είναι δυστυχώς, ενώ σε άλλους τόπους στην Κρήτη τα τελευταία χρόνια οι ζημιές ήταν σε κατά βάση εξοεστικό περιβάλλον, στο Δήμο Χερσονήσου φέτος οι τεράστιες καταστροφές προκλήθηκαν σε αστικά περιβάλλοντα. Στα Μάλια, στη Σταλίδα, στο Κουτουλουφάρι, στην Ανάληψη, στις Γούβες, στις Γούρνες και μάλιστα στις καρδιές αυτών των οικισμών. Βέβαια, εδώ απαιτείται και η κατανόηση αλλά και η συνδρομή της τοπικής κοινωνίας και κατά βάση η κατανόησή της, καθώς είναι ηλίου φαϊνότερο ότι οι καταστροφές που είναι τόσο μεγάλες δεν θα καταφέρουμε, εκτιμώ, να τις αποκαταστήσουμε στην ολότητά τους μέχρι τον προσεχή Μάρτιο-Απρίλιο που ξεκινάει η τουριστική περίοδος, όμως θα κάνουμε τα δυνατά να βελτιώσουμε όσο μπορούμε την κατάσταση, ειδικά στο παραλιακό μέτωπο. Δήμαρχε, να σας ευχαριστήσω πολύ. Και εγώ για τη φιλοξενία. Να είστε καλά. Καλό βράδυ. Ευχαριστώ πολύ.